Όχι, αυτό τσίπουρο είναι. Δεν αντέχεις πάνω από 20 λεπτά να καθίσεις εκεί. Κάτι είναι κάτω, είναι ένα μπλε, τι είναι αυτό. Αυτό είναι τα παγιώματα. Ναι, ακριβώς. Όπως το λέω. Μιλάμε για μεγαβάτ. Μεγαβάτ. Κάτω από τη θέση του οδηγού, ρε. Τι είναι αυτό, σκουπίδι είναι. Καπνός, σου κάνει καπνός. Έλα, τσιγάρο, έλα. Αυτό το χαριζάνι είναι πολύ. Με λιδένιο που κάνει στο γαβανό του σήμερα. Με γυλαικάκι τέτοιο. Τώρα το βλέπουμε σε όλο. Πένθυμο μαύρο. Μιλάμε ότι πρέπει να έχεις κανταρόβα καλύτερα, έτσι. Πότε με είδες ρε με καπανίες. Πώς είναι οι εντάξεις εκπομπές. Τα τσίπουρα βάζει το λουλουδάκι. Ναι, ανάμεσα. Δεν θυμάμαι με έβαλα στην ηθρία. Τώρα δείξαμε τη σοβαρό θέμα. Όχι ρε βέβαια, αφού είμαι εδώ. Είναι το σοβαρό.